Στην περιγραφή κάτω από το βίντεο θα βρείτε link με περισσότερες πληροφορίες για τη συνταγή. Θρηματίζουμε το κέικ. Στο τέλος του βίντεο θα βρείτε συνταγή για κέικ σοκολάτα βανίλια. Ενσωματώνουμε τις μπανάνες. Προσθέτουμε το ενδοκάρυδο και δουλεύουμε. Τα πλάθουμε στο σχήμα που θέλουμε. Τα βουτάμε στη λιωμένη σοκολάτα. Προαιρετικά πασπαλίζουμε με λίγο ενδοκάρυδο. Στο τέλος του βίντεο μπορείτε να εγγραφείτε δωρεάν στο κανάλι και να επισκεφτείτε το foodaholics.gr για να δείτε όλες τις συνταγές. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας στο Facebook. Καλή επιτυχία! Για να σας έρχεται ειδοποίηση για κάθε νέα μας συνταγή, πατήστε το καμπανάκι κάτω από το βίντεο